Εσύ, εκεί, γρήγορα, πάμε. Εκεί, ξανά. Χέρια, μπλόκαρε τα λόγια. Εκεί, από μακριά. Εκεί, ξανά. Ένα-δύο πόδι. Φυλά, πρόσεχε. Εκεί, στράτο, πάμε γρήγορα. Εκεί, ξανά. Μπλόκαρε το λόγο. Έλα. Στράτο, 3 χέρια. Έλα, από 3. Και λόγο. Πού είναι το λόγο. Μπλόκαρε το λόγο. Εσύ λόγο. Ξανά. Το ίδιο. Μπλόκαρε τα λόγο. Στράτο. Μακριά. Άλλαξε μέσα το κεφάλι. Πάμε. Εκεί, μπράβο. Και άλλαζε γωνία. Φύγε από εκεί. Εκεί, μπράβο και λόγο. Πιο μέσα το λόγο. Έλα, αλλάζει. Πας και αλλάζει εκεί. Και αλλάζει γωνία. Εκεί, χαλαρό. Χέρια, αλλάζει γωνία όταν πας. Εκεί. Πάμε, παρές, πάρε. Εκεί, χέρι πόδι. Εκεί, και αριστερό, μπράβο εκεί. Και άλλαζε. Μακριά, χέρια και πόδι. Και το αριστερό στην πλευρά του. Μην ανεβάσεις. Αλλάζει γωνία. Μην ανεβάσεις. Είπαμε όπως πριν. Άλλαζε. Εκεί. Μπλόκαρε τα λόγια. Εκεί. Χέρια τώρα εκεί. Πάμε. Εκεί. Φυλά χέρια. Εκεί. Μπράβο. Ξανά το ίδιο. Φυλά χέρια στο μότι. Εκεί. Μην ανεβάσεις εσύ. Χέρια. Άλλαξε γωνία. Άλλαξε. Εκεί. Μπράβο. Ξανά. Εκεί. Μπλόκαρε τα λόγια. Πάμε. Πες. Εκεί, χέρια, μπλόκαρε. Πάμε. Δύο χέρια, 1-2 προς 1. 1-2 προς 1. 1-2, μπράβο. Εκεί, ξανά. Direct τώρα, direct. Μέσα το κεφάλι. Μην ανεβάσεις. Εσύ, direct. Έλα, στρατό, direct. Εκεί, μπράβο. Γυλά, μπλόκαρε το. Πάμε. Τύπα, πίεσε. Στρατό, τελειώνει. Στρατό. Πάμε. Μπροστά. Έλα, στρατό. Τσίκα, μην κολλάς τώρα στο τελώς, έλα, κελό, direct, κελό, πάμε, τρία κελό, ξανά, μπράβο, ξανά, μην ανεβάζεις, direct σου λέω, εκεί, ξανά, direct, εκεί, σιγά, direct, μην κάνεις προσέχει. Ένα στέλος στα αγώνα.